όμως οι παλιές ιστορίες μοιάζανε με τη δική της. Ετούτη την κοινή και τριμμένη σαν το χιτώνα του κόσμου, που σκεπάζει ακόμα όσες καταλήγουνε πολυλογούδες, χοντρές, αθυρόστομες, σπαρδαλές, θλιμμένες, άρρωστες και μάλιστα κατά φαντασία, πεθαμένες, αστείες, καλοσυνάτες, αδιάφορες, εκδικητικές, κακές, αγαθιάρες, πολύ καθαρές ή πολύ βρώμικες. Κάτι τέτοιες έχουν ζήσει και ζούνε παρόμοιες τριμμένες ιστορίες. Και παλιές, σαν το χιτώνα του κόσμου, που τις σκεπάζει εύθυμα και κάπως ηρωνικά για να μην φαίνονται. Μα τι τα σκέφτομαι όλα τούτα μέσα στη νύχτα. Δουλεύει το μυαλό μου και τρέχει αχαλήνοτο. Γυρίζουνε οι σκέψεις μου. Οι άνθρωποι, τα αλογάκια στο Λούνα Πάρκ. Και πηδάω από χρώμα σε χρώμα. Γυρίζουνε όλο και πιο γρήγορα. Και το μυαλό μου γίνεται άσπρος κύκλος από πάνω τους. Κάποτε σταματάει το γύρισμα. Σταματάει το ταξίδι. Αυτό ήτανε όλο και όλο. Ένας κύκλος ήτανε που μέσα του κλείστηκα. Εγώ, εσύ, η ζωή μας. Και ήθελες να μ' έχεις, να μη σ' έχω. Να λιγοστεύω, να πληθαίνεις. Να μ' έχεις, καθώς γίνεσαι ξένος. Να μ' έχεις όταν φεύγεις, όταν έφυγες. Εγώ που τώρα στίβομαι από λύπη, που η αγανάκτησή μου δεν πήρε ακόμα μια συγκεκριμένη μορφή για να ενωθεί με την αγανάκτηση των άλλων που βρίσκονται στη θέση μου και να πάρει δύναμη και σκοπό. Εγώ που αναστημένη με κολλημένες αρετές στο μυαλό και στο δέρμα μου, δεν μπορώ να λευτερωθώ και να αντιδράσω. Εγώ η αφομοιωμένη σε τούτες τις συνήθειες ή προστάγματα, υποχρεώσεις, ηθική. Εγώ να φοράω άραγε ακόμα το ελπίδο γλυκοκεντημένο νηφικό φόρεμα της γιαγιάς μου που μου έγινε καλούπι στα μέτρα του παππού. Το καλούπι της, το καλούπι μου, με στενεύει. Με στενεύει και με σπάει το σκύψιμο στην παντοδυναμία σου. Σε εκείνη που με είχανε μάθει να υποτάσσομαι, από όταν ήμουνα στη μήτρα και όταν γεννήθηκα, βρέθηκα κιόλας στο μονόδρομο του τι πρέπει να σου προσφέρω, του τι δεν πρέπει να περιμένω από σένα. Με στενεύει το καλούπι μου, μα το φοράω ακόμα. Και αν το μυαλό μου θολώνει, είναι γιατί δεν ξέρω, δεν μπορώ να το πετάξω. Είναι ένα με τη σάρκα μου ακόμα, κι όμως το βλέπω και το αισθάνομαι. Λίγο ακόμα και θα βρισκόμουν στην άλλη εποχή, που θα γελάει καθώς τα βλέπει τα βγαλμένα, μισοσκισμένα καλούπια πεταμένα, σαν εκείνες τις ξερές κούκλες του παλιού καιρού, ραγισμένες και ριχμένες ανάσκελα σε κάποιο ντουλάπι παιδικής ανάμνησης, με βγαλμένα πόδια και ξεριζωμένα μαλλιά. Θα γελάει. Θα γελάνε ίσως όσοι βρεθούν από την άλλη την μεριά. Όσοι έχουν αποφασίσει, όσους πάρει μαζί του ο καιρός, αν είναι καινούριος, και αν προχωράει και δεν πάει πίσω. Όμως εγώ βρίσκομαι στο σύνορο και οι γυναίκες σε δύο στρατόπεδα με τραβάνε από τις δύο μεριές και σκίστηκα στη μέση, διαμελίστηκα. Όλα μου είναι ξένα και ό,τι γνωστό που να μ' αγγίζει, ξένο στους άλλους. Πέθαναν όλες οι αγάπες στον κόσμο, όλο τρύπες μπροστά μου, σαν άδειος περιστεριώνας. Ανασχηματίζομαι, αναδιπλώνομαι και πού να προσεγγίσω. Γύρω μου νούμερα, αριθμητικές, μηχανές, απουσίες, απάτη ή εξαπάτηση. Πηδούσες έτσι από σκέψη σε σκέψη, από νύχτα σε νύχτα, προσπαθώντας να ελευθερωθείς από ό,τι πίστευες αγάπη και δεν ήταν, από τη μεταχείριση ενός ανθρώπου που ενεργούσε στο όνομά της. Το παρεξηγημένο της όνομα. Τίποτα δεν μπόρεσε να μπει σε αυτά τα κενά. Βρέθηκες μετέωρη. Βρέθηκες μέσα στη νύχτα που όλο βάθαινε με ένα σκοτάδι πηχτό που σου βούλωνε τη μύτη και το στόμα σαν βρεμένη πετσέτα. Δεν είχες όπλα να αμυνθείς. Το μόνο όπλο που σου είχανε μάθει να κρατάς ήτανε υπομονή. Και έμπαινες, όλο έμπαινες στην έλξη του σπιράλ. Στο λογικό που γίνε παράλογο. Ήτανε πολύ βαρύ να το σηκώνεις. Κι όμως αυτό το παράλογο άρχιζες πια να ζεις. Το σώμα σου άλλαξε μορφή.
και τα χέρια σου άρχισαν να μικραίνουν σε εκείνο το αγριεμένο σκοτάδι της ταράτσας. Βγάζανε στην άκρη τους γάντζους που μπήγονταν στον ουρανό, καθώς σε φώναζες βοήθεια με τη φωτιά που κιωγόταν μέσα σου και τη μαυρίλα που αιμορραγούσες. Μα για βοήθεια έρχονταν κατά πάνω σου τρομεροί εφιάλτες με ξεχυλωμένα χείλια και κόκκινα τσιμπλιασμένα μάτια. Ίσως η μεταμόρφωση της αδιαφορίας των 4 δισεκατομμυρίων ανθρώπων της γης σε κοιτούσανε σαρκαστικά και σβήνανε στο σκοτάδι. Το σηκώτι σου πονούσε και το πίεζες μόλι σου τη δύναμη για να βουλιάξεις τον πόνο σου. Πρέπει να γατζωθώ κάπου, σκεφτόσουνα, και έσπρωγνες τους σιδερένιους γάντζους σου στον ουρανό. Φτάνανε και ξεκολούσαν ένα κομμάτι μαύρης νύχτας που σου χαμογελούσε με την υπόσχεση πεθαμένων. Νυχτερίδες πετούσανε γύρω σου και όταν τις έδιωχνες μπλεκόσουνα στα νύχια τους, στα κουβάρια και τις δαχτυλίδρες, στα σφουγγαρόπονα και τα λαδωμένα πιάτα του νεροχύτη. «Βοήθεια!» φώναζες με άσπρη πανιασμένη φωνή, φώναζες με δαγκωμένο το μαξιλάρι. Πεθαμένοι τότε μαζεύονταν γύρω σου, θλιμμένοι και μεγαλόπρεποι, που σου χαμογελούσαν άσπρα. Ζωντανοί σου δίνανε συμβουλές. Εκείνοι φυτέψανε γύρω σου τις μπάρες. Τώρα ήτανε γεμάτη λύπη. Θέλανε να δώσουν υποσχέσεις, μα δεν είχανε φωνή, μόνο δάκρυα είχανε, κάτω από το φεγγάρι και γέρνανε πονετικά. Νύχτες έτσι, νύχτες πολλές, νύχτες ξερές, ως τα χαράματα με κάτι ξεχασμένα μισοφωτισμένα σπίτια και ένα μπορντέλο με κόκκινο φως. Τι ιστορίες στο κεφάλι σου και πόσοι κόσμοι ενώνονταν στο μυαλό σου. Δεν χωράει άλλο, δεν χωράει τίποτα, θα σπάσει. Και τα χέρια σου τελειώνανε σε γάντζους που πιάνονταν στον ουρανό. Μα εσύ όλο έπεφτες.